καθοδηγούμενη φαντασία με θέμα την αυτοπεποίθηση. Κάθισε όσο πιο αναπαυτικά γίνεται. Η πλάτη σου να είναι ίσια, τα πόδια σου να έχουν μια ελαφριά απόσταση το ένα από το άλλο και τα χέρια σου να κουπάνε απαλά πάνω στα πόδια σου. Ας πάρουμε μερικές βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα και χαλαρώνεις. Εισπνοή και εκπνοή ήρεμα και χαλαρά. Εισπνοή και εκπνοή. Σκέψου τους τομείς της ζωής σου, την οικογένειά σου, την εργασία σου, την προσωπική σου ζωή, φιλικές σχέσεις και εστίασε σε καταστάσεις που σε δυσκολεύουν, που αισθάνεσαι άβολα, που αισθάνεσαι μια δυσφορία και νιώθεις πως δεν θα τα καταφέρεις. Τώρα σκέψου μόνο μία από αυτές τις καταστάσεις που σε δυσκολεύει. Και άφησε την εσωτερική σου όραση να σε οδηγήσει σε αυτή την κατάσταση. Παρατήρησε τον χώρο που βρίσκεσαι. Τι είναι αυτό που βλέπεις, τι ακούς, ποιοι είναι οι άνθρωποι που υπάρχουν εκεί. Πώς είναι η δική σου εμφάνιση, τι φοράς, και παρατήρησε πώς σου μιλάνε οι άλλοι. Τώρα πάρε μια βαθιά αναπνοή και πες στον εαυτό σου, αισθάνομαι αυτοπεποίθηση, αισθάνομαι ηρεμία, μπορώ να ελέγξω την κατάσταση, έχω το δικαίωμα να είμαι εδώ, έχω το δικαίωμα να είμαι εδώ και θέλω να είμαι ο αληθινός μου εαυτός και να φέρομαι αυθεντικά. Συνέχισε να αισθάνεσαι τον εαυτό σου σε αυτή την κατάσταση.
Δες και νιώσε το σώμα σου, πώς στέκεσαι ίσια. Αγέροχα, τώρα που νιώθεις αυτοπεποίθηση. Η πλάτη σου είναι ίσια, η ώμη σου είναι στιτή. Έχεις ένα χαμόγελο στο πρόσωπο, ένα χαμόγελο αυτοπεποίθησης. Νιώσε το σημαντικό ρόλο που έχεις σε αυτή τη συνάντηση ή σε αυτή την κατάσταση. Νιώθεις σιγουριά και ανήκεις εκεί που βρίσκεσαι. Παρατήρησε πώς ανταποκρίνονται οι άλλοι με θετικό τρόπο όταν λες κάτι. Πώς συμφωνούν μαζί σου και κάνουν ένα καταφατικό νεύμα με το κεφάλι. Χαμογελούν, τους αρέσει που βρίσκεσαι εκεί. Απολαμβάνουν τη συζήτηση μαζί σου και σέβονται τη γνώμη σου. Τώρα φαντάσου ότι λες κάτι με το οποίο πιστεύεις ότι οι άλλοι θα διαφωνήσουν. Στην αρχή διστάζεις, αλλά τελικά το λες. Παρατήρησε πώς οι άλλοι άνθρωποι σκέφτονται αυτό που είπες. Κάποιοι διαφωνούν και κάποιοι συμφωνούν μαζί σου. Πάρε μια βαθιά ανάσα και πες στον εαυτό σου «Θα πάω καλά σε αυτή την κατάσταση», παρόλο που στην αρχή δυσκολευόμουν. Δες πώς στέκεσαι με αυτοπεποίθηση. Δες και νιώσε το χαμόγελο στο πρόσωπό σου. Από εδώ και πέρα μπορείς να επαναλαμβάνεις αυτόν τον οραματισμό για κάθε κατάσταση που μπορεί να σε δυσκολεύει και σιγά σιγά θα δεις πώς συμπεριφέρεσαι με τον τρόπο που το φαντάστηκες. Οι άλλοι θα ανταποκρίνονται παρομοίως παρόλο που θα αμφιβάλλεις στην αρχή. Να θυμάσαι λοιπόν πως σε μεγάλο βαθμό είσαι ο άνθρωπος που πιστεύεις ότι είσαι. Ας πάρουμε τώρα μερικές βαθιές αναπνοές. Ήρεμα και χαλαρά. Εισπνοή και εκπνοή. Ήρεμα και χαλαρά. Εισπνοή και εκπνοή. Εισπνοή και εκπνοή. Μέτρα μέχρι το 10 και όποτε είσαι έτοιμος ή έτοιμη, ανοίγεις τα μάτια σου.